Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς έφτιαξα βήμα-βήμα αυτή την ανοιξιάτικη διακόσμηση πόρτας για την τάξη μου. Η άνοιξη είναι η αγαπημένη μου εποχή και ήθελα να φέρω αυτό το συναίσθημα μέσα στην τάξη και έτσι αποφάσισα να φτιάξω ένα μεγάλο δέντρο κερασιάς. Ξεκίνησα καλύπτοντας την πόρτα με αυτό το γαλάζιο αυτοκόλλητο για επιφάνειες που θα γινόταν ο ουρανός του σκηνικού. Ήθελα το background να θυμίζει ανοιξιάτικο ουρανό και να κάνει τα χρώματα του δέντρου να ξεχωρίζουν ακόμα πιο πολύ. Ήθελα αρκετή προσοχή γιατί είχα διαθέσιμα μόνο 2 μικρά ρολά, οπότε έπρεπε να κολληθεί σωστά με την πρώτη προσπάθεια, χωρίς φυσαλίδες, χωρίς ζάρες και χωρίς να φύγει έστω και λίγο στραβά, γιατί μετά θα φαινόταν σε όλη την πόρτα. Συνεχίζω με το χερούλι, που είναι το πιο δύσκολο σημείο για μένα πάντα. Εκεί χρειάζεται υπομονή και πολύ προσεκτικές κινήσεις με το κοπίδι, ώστε να κόψω ακριβώς γύρω-γύρω χωρίς να σκιστεί ή να κάνει ζάρες στο αυτοκόλλητο. Πάντα αγχώνομαι λίγο σε αυτό το σημείο, γιατί ένα μικρό λάθος μπορεί να χαλάσει όλο το αποτέλεσμα. Στη συνέχεια έβαλα το γρασίδι για το κάτω μέρος της πόρτας, χρησιμοποίησα χαρτί περί τυλίγματος δώρων, το οποίο ήταν αρκετά λεπτό και εύκολο να διαμορφωθεί όπως ήθελα. Πριν το κολλήσω όμως, τοποθέτησα κομμάτια από χαρτοτενία πάνω στην πόρτα και μετά έβαλα τη ζεστή σιλικόνη επάνω στη χαρτοτενία, αντί κατευθείαν στην πόρτα. Έτσι το γρασίδι μπορούσε να σταθεροποιηθεί καλά, χωρίς να χαλάσω ή να καταστρέψω την επιφάνεια της πόρτας. Είναι ένα μικρό τρίκ που με βοηθάει πολύ κάθε φορά που φτιάχνω τέτοιες μεγάλες διακοσμήσεις. Συνεχίζω βάζοντας το δέντρο. Το έφτιαξα από χαρτόκουτα και το έβαψα με ακριλικά χρώματα. Στο πίσω μέρος έβαλα ταινία διπλής όψης ώστε να κολλήσει εύκολα πάνω στην πόρτα, ενώ σε κάποια σημεία πρόσθεσα και λίγη σιλικόνη για μεγαλύτερη σταθερότητα. Από την αρχή ήθελα το δέντρο να δίνει την αίσθηση ότι γέρνει ελαφρώς, σαν να το φυσάει ο αέρας. Βέβαια, επειδή η πόρτα δεν είχε πολύ μεγάλο πλάτος, δεν μπόρεσα να πετύχω ακριβώς την κίνηση που είχα φανταστεί, αλλά ακόμα και έτσι μου αρέσει το αποτέλεσμα. Στη συνέχεια άρχισα να κολλάω τα άνθη της κερασιάς ένα-ένα, τα λουλούδια τα έφτιαξα με χαρτί γκοφρέ και σπάγκο και πραγματικά ήταν από τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια της κατασκευής. Για όποιον θέλει να τα δοκιμάσει, έχω ανεβάσει αναλυτικό tutorial στο κανάλι μου. Για τα άνθη επέλεξα διαφορετικές αποχρώσεις του ροζ γιατί ήθελα το δέντρο να έχει περισσότερη ζωντάνια και βάθος. Πρόσθεσα επίσης λίγο κίτρινο χρώμα στο εσωτερικό των λουλουδιών ώστε να δείχνουν πιο ζωντανά και ρεαλιστικά. Στην κάμερα βέβαια δεν φαίνεται τόσο έντονα όσο στην πραγματικότητα, αλλά κάνει τη διαφορά από κοντά. Ήθελα επίσης η κερασιά να δείχνει γεμάτη και πυκνή, γι' αυτό έβαλα πάρα πολλά άνθη. Η διαδικασία πήρε αρκετό χρόνο γιατί τα κολούσα όλα ένα-ένα, αλλά πραγματικά το απόλαυσα. Είναι από αυτές τις χειροτεχνίες που μπορεί να σε κουράζουν λίγο, αλλά ταυτόχρονα σε χαλαρώνουν και σε κάνουν να χάνεις την αίσθηση του χρόνου όσο δημιουργείς. Σε αυτό το σημείο απλώς συνέχισα να κολλάω τα άνθη ένα-ένα, προσπαθώντας να δημιουργήσω μια πιο φυσική ροή πάνω στο δέντρο. Δεν ήθελα να φαίνονται τοποθετημένα πολύ συμμετρικά ή στημένα, γιατί στη φύση τα άνθη πέφτουν πάντα λίγο πιο τυχαία και ελεύθερα. Όσο προχωρούσα, άρχισε σιγά σιγά να αλλάζει η εικόνα της πόρτας. Αυτό που στην αρχή ήταν απλά ένας κορμός από χαρτόκουτο, τώρα έμοιαζε όλο και περισσότερο με μια ανοιξιάτικη κερασιά. Νομίζω πως αυτό είναι και το πιο ωραίο κομμάτι στις χειροποίητες κατασκευές, να βλέπεις κάτι τόσο απλό να μεταμορφώνεται σταδιακά σε κάτι ζωντανό και γεμάτο χρώμα. Στη συνέχεια πρόσθεσα τα φύλλα του δέντρου, τα οποία θεωρώ πως έδωσαν ακόμα περισσότερη ζωή στην κατασκευή. Διάλεξα διάφορες αποχρώσεις του πράσινου για να φαίνεται πιο φυσικό και όχι τόσο επίπεδο, ενώ προσπάθησα να τα τοποθετήσω με τρόπο που να γεμίζουν όμορφα τα κενά ανάμεσα στα άνθη.
Τα 19 από αυτά τα φύλλα έχουν πάνω τα ονόματα των μαθητών μου, γιατί ήθελα κάθε παιδί να είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι αυτού του δέντρου. Όπως ακριβώς τα φύλλα και τα λουλούδια δίνουν ζωή σε ένα δέντρο, έτσι και οι μαθητές δίνουν ζωή και χρώμα στην τάξη μας καθημερινά. Ενώ κολλούσα τα φύλλα, κάποιοι από τους μαθητές μου που ήταν εκείνη την ώρα στο ολοήμερο περνούσαν συνέχεια έξω από την τάξη για να δουν τι φτιάχνω. Προσπαθούσαν κρυφά να ρίξουν μια ματιά στην πόρτα, αλλά εγώ τους έλεγα συνέχεια πως είναι έκπληξη και ότι θα το δουν όταν ολοκληρωθεί. Ήταν πραγματικά πολύ γλυκό να βλέπω τον ενθουσιασμό και την περιέργειά τους όσο προχωρούσε η κατασκευή. Συνεχίζω βάζοντας και τα υπόλοιπα φύλλα και στο σημείο αυτό άρχισε πραγματικά να δένει όλη η σύνθεση πάνω στην πόρτα. Στη συνέχεια πρόσθεσα και τα σύννεφα, τα έφτιαξα από χαρτόνι και για να φαίνονται πιο τρισδιάστατα, κάθε σύννεφο αποτελείται ουσιαστικά από 2 κομμάτια κολλημένα μεταξύ τους. Έτσι δημιουργείται ένα μικρό 3D εφέ που κάνει τη διακόσμηση να δείχνει πιο ζωντανή και παιχνιδιάρικη. Μου άρεσε πολύ αυτή η λεπτομέρεια γιατί έκανε την πόρτα να μοιάζει λιγότερο επίπεδη και έδωσε λίγο περισσότερο όγκο και κίνηση σε ολόκληρη την κατασκευή. Μετά πρόσθεσα και τις πεταλούδες, οι οποίες είναι το μοναδικό κομμάτι της διακόσμησης που δεν έφτιαξα εγώ. Τις αγόρασα έτοιμες γιατί μου άρεσε πολύ που έδιναν λίγη παραπάνω κίνηση και έκαναν την πόρτα να δείχνει ακόμα πιο ανοιξιάτικη και φωτεινή. Στο κάτω μέρος πρόσθεσα και μαργαρίτες, τις οποίες τις έφτιαξα από χαρτί μαζί με μερικά πέταλα σκορπισμένα γύρω από το δέντρο. Ήθελα να φαίνεται σαν να έχουν πέσει από τα άνθη της κερασιάς για να δώσω μια πιο φυσική και ζωντανή αίσθηση σε όλη τη σύνθεση. Νομίζω πως αυτές οι μικρές λεπτομέρειες είναι που κάνουν τελικά τη μεγαλύτερη διαφορά, γιατί γεμίζουν την κατασκευή και την κάνουν να μοιάζει πιο ολοκληρωμένη και παραμυθένια. Κάπως έτσι, σιγά σιγά κάθε κομμάτι μπήκε στη θέση του και η πόρτα της Δευτέρας Δημοτικού ολοκληρώθηκε. Από τον κορμό και τα άνθη μέχρι τα φύλλα, τις πεταλούδες και τις τελευταίες μικρές λεπτομέρειες, όλα ενώθηκαν για να δημιουργήσουν αυτή την ανοιξιάτικη εικόνα που είχα φανταστεί. Ειλικρινά χάρηκα πάρα πολύ όλη τη διαδικασία και ακόμα περισσότερο το τελικό αποτέλεσμα, γιατί ήθελα η τάξη μας να γίνει ένας χώρος ακόμα πιο ζεστός, χαρούμενος και γεμάτος χρώμα για τα παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και εσάς η δημιουργία αυτής της πόρτας. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο κομμάτι σας άρεσε περισσότερο ή αν θα θέλατε να δείτε και άλλες ιδέες για σχολικές διακοσμήσεις και χειροτεχνίες.